πραγμάτων, επειδή μπορεί να έχουμε καμιά αδερφή στην παρέα, και πάντα εννοώ εμένα, καταρχήν, για να μην δεν θα μπορέσουμε να πούμε το καλαματιανό στις 11 μπορείς, όχι, και το ροζ. Ωστόσο, εγώ δεν είχα, ποτέ δεν σταματάω, πάντοτε βρίσκω να ψάχνω να βρω τον καλύτερο τρόπο. Έμαθα λοιπόν ότι υπάρχει εδώ μια κοπελιά, η οποία θα μπορούσε να δοκιμάσει. Θέλετε, ας πούμε, να μην τα πούμε ή να δοκιμάσουμε με την Ανίτα? Ποιοι θέλουν να μην τα πούμε? Ποιοι θέλουν την Ανίτα? Πέρασε. Αύριο θα γράφουμε εφημερίδες. Ποιος είναι αυτός δίπλα στην Ανίτα? Θα βοηθήσουμε πολλούς. Κάνε προσλαμβάνεσαι. Αυτή τη φορά θα δοκιμάσουμε το ροζ, μετά θα σας πω κάποια άλλα τραγούδια και αν σας αρέσει μετά θα πούμε μετά από κανένα μισάωρο και το καλαματιάνο. Βοήθεια μας.
Ξεχάσαμε να το πούμε, θα θέλαμε να τα αφιερώσουμε σε μια φίλη μας την Ελένη που πέρασε δύσκολα τελευταία. Τώρα είναι πολύ καλύτερα. Απ' τη ζωή πολλά κατάλαβα και σ' όλα τα περτίκια είναι μέσα αν δίπλεξα με χρώματα και γάλατα αν σώψει τη ζωή έβαλε τα μέσα εμένα που μπλελέτς κάτω στο χρώματα μετά ένας πάλος με μια πιέτσα όλο βράδυ πηγαίνω ζωνιές και κόμματα και τρέχω στο σκοτεινά για πορέτσα όλη τη μέρα κάνω το κουβά και μου κάτσω άρεμα